Πάμε να βρούμε την κυρία Ματίνα Παγώνη, την πρόεδρο της ΕΙΝΑΠ τώρα. Την είχαμε συναντήσει πριν από μερικές μέρες και είχαμε ανανεώσει το ραντεβού. Μόλις ανακοινώνονταν όλες οι ρυθμίσεις για τα απογευματινά ιατρία. Λοιπόν, ανακοινώθηκαν, κυρία Παγώνη, καλημέρα, οι ρυθμίσεις για τα απογευματινά ιατρία. Χειρουργία. Χειρουργία. Απογευματινά χειρουργία. Χειρουργία, σωστά. Τι λέει η ΕΙΝΑΠ για αυτό το θέμα? Λοιπόν, εμείς στη συνάντηση τα ξέρουμε αυτά εδώ και 25 μέρες. Μας το ανακοίνωσε ο υπουργός στη συνάντηση. Ο υπουργός επιμένει ότι πρέπει να μειωθούν τα πρωινά τακτικά ιατρία και λογικό είναι αυτό. Και εμείς συμφωνούμε ότι δεν μπορεί να περιμένουν ο κόσμος τόσο πολύ ασθενείς. Βέβαια, πρέπει να πούμε ότι για μας αυτό η απάντηση στον υπουργό ήταν ότι δεν έχουμε προσωπικό. Δηλαδή, με ποιους αναισθησιολόγους, με ποια χειρουργικά τραπέζια και αίθουσες θα μπορεί να λειτουργήσει αυτό το απόγευμα. Δεν σας ικανοποιεί αυτό που υπόθηκε από το Υπουργείο, ότι θα πρέπει να ολοκληρώνεται το πρωινό πρόγραμμα και μετά, αν υπάρχει κενό και διαθέσιμοι άνθρωποι, θα γίνει προγραμματισμός για τα απογευματινά χειρουργία? Και απάντησε ότι αυτοί οι οποίοι θα κάνουν απογευματινά χειρουργία προφανώς δεν θα κάνουν πρωινά. Γιατί έτσι είναι, όλοι οι γιατροί μιας ομάδος ενός τμήματος δεν μπαίνουν το πρωί στο χειρουργείο. Επομένως, αυτοί που θα κάνουν απογευματινά δεν θα κάνουν πρωινά. Άρα, εσείς τι λέτε, κυρία Παγώνη, να μην γίνονται απογευματινά χειρουργία ή να γίνονται με άλλο τρόπο? Εμείς εισηγήθηκαμε ότι με το προσωπικό αυτό που υπάρχει δεν μπορούμε να ανταπεξέλθουμε. Αυτή ήταν η εισήγηση της ΕΙΝΑΠ, ότι βάσει του προσωπικού δεν μπορούμε να ανταπεξέλθουμε. Βεβαίως πρέπει να εξυπηρετηθεί ο κόσμος. Κανένας δεν έχει αντίρρηση. Άρα, κυρία Παγώνη, λέτε ότι δεν θα λειτουργήσουν τα απογευματινά χειρουργία? Ο υπουργός είπε το εξής, ότι εγώ δεν πρόκειται να πω υποχρεωτικά σε όλα τα τμήματα τα χειρουργικά να λειτουργήσουν το απόγευμα. Θα λειτουργήσουν όσοι μπορούν. Γι' αυτό λοιπόν αυτοί οι οποίοι θέλουν να λειτουργήσουν, έχουν τη δυνατότητα σε τραπέζια και σε προσωπικό, θα το δηλώσουν και θα προχωρήσουν να λειτουργούν. Φοβάστε... Δηλαδή δεν είναι υποχρεωτικό, το ξεκαθάρισε. Μάλιστα. Φοβάστε ότι τα απογευματινά χειρουργία θα αποτελέσουν έτσι ένα πλαίσιο εμπορίου, δηλαδή ότι εκεί θα γίνεται κατά κάποιο τρόπο κάποιο εμπόριο, επειδή θα υπάρχει η επιπλέον αμοιβή, δηλαδή κάποιοι γιατροί να μην χειρουργούν το πρωί, αλλά να χειρουργούν το απόγευμα για να πάρουν τα χρήματα? Επειδή αυτά τα ρωτήσαμε, ήταν από τις πρώτες ερωτήσεις, η απάντηση είναι τα πάντα θα έχουν διαφάνεια, ο ασθενής θα βλέπει πότε είναι να χειρουργηθεί, με ποιο γιατρό, ποια σειρά. Οπότε κανένας δεν θα μπορεί να του πάρει τη σειρά του και δεν θα μπορεί κάποιος γιατρός να πάρει τη θέση κάποιου άλλου συναδέλφου του. Δηλαδή, ο καθένας και ο άρρωστος και οι γιατροί θα βλέπουν τις λίστες κανονικά με ονόματα, χειρουργία, η εκτίμησή σας είναι, για να κλείσουμε, κυρία Παγώνη, είναι ότι θα λειτουργήσει ο θεσμός αυτός ο καινούργιος ή όχι? Εγώ έχω επιφυλάξεις και γι' αυτό τις είπαμε και τις εισηγηθήκαμε στον υπουργό, ότι κατά τη δική μας την άποψη, με τη δική μας την εμπειρία, δεν μπορούν να λειτουργήσουν. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Παγώνη. Καλημερίζουμε. Να είστε καλά.